δεν βλέπει, πού να πάει. Έλα, το περάσεις, έλα. Έλα, μια χαρά έτσι. Μίλα του, μίλα του. Έλα, από εδώ, κοίτα με. Δεν βλέπει. Εδώ. Εδώ, έτσι, έλα. Έλα, έλα. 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 Θα κάνει ένα ακούμπι. Έλα. Πιο εδώ. Εκεί, έλα. Έλα. Έφυγες, έλα. Κοίτα. Όχι, όχι. Πού έχεις ακουμπήσει? Α, έχει ακουμπήσει, πώς έχει ακουμπήσει η ρεζέρβα του. Γιατί εμείς δεν βλέπουμε ακούμπημα από εδώ. Πού να κουμπάσει, ρε? Α, τα τέτοια από κάτω, ρε. Μαλάκα, Το πόζιτο. Η ποδιά του. όχι ποδιά. Από εδώ έχεις τόσο. Η ποδιά, ρε, η ποδιά είναι πιο μέσα. Έλα, έλα. Α, η ποδιά. Όλο προς τα εκεί. Ναι, η ποδιά ήταν ακουμπισμένη. Τι, αν έχεις χώρο? Έχεις πολύ χώρο. Ναι, καλά, η μπροστινή ρόδα. Έλα. Πες τους από εκεί. Από εδώ έχει χώρο, η μπροστινή έχει χώρο. Δεξιά, ναι. Πες τους από εκεί. Όχι εντελώς. Εντάξει, καλά είσαι, έλα. Εκεί, εκεί. Έλα. Από εδώ από μένα σε μια χαρά, ό,τι θες κάνεις. Από εδώ έχει πέσει το τροχό σου. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Πάω εδώ. Όχι από εδώ. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Βλέπω εγώ έχεις τόσο. Ο Βαγγέλης θα φύγει μπροστά, εγώ από πίσω έχω δρόμο. Εσύ. Τερένια μου λες ότι είναι πιο κάτω, πρέπει να έχω πάει τέτοιο. Για έλα. Α, άμα κάνεις λίγο πίσω και αυτή την πέτρα που μόλις ξερίζωσες τη βάλουμε λίγο πιο μπροστά θα την πατήσεις. Α, καλά λέω. Πες μου δεξιά. Τίποτα, όπως είσαι λίγο πίσω θα κάνεις, ρε. Όπως είσαι. Κάνε πίσω. Δεν είναι πουθενά. Δεν έχεις. Πίσω. Την πέτρα πατάς αυτή που προσπαθείς. Έχει φύγει. Φύγει. Από εδώ δεξιά παίζουν δύο στο χατάκι. Ναι, να σου πω. Δεν έχεις χατάκι. Τι λες, ρε μαλάκα, δεν έχει χαντάκι. Το χάος έχει από εκεί, για πήγαινε λίγο. Στρίψτε λίγο προς τα εκεί. Α, γεια σου. Εκεί. Εκεί. Τέλος. Αφού πατάει εδώ ρε. Φύγε, φύγε. Από εδώ πίσω κοίτα τι γίνεται. Να σας σκέφτω. Φύγε. Λίγο πιο εδώ, λίγο εκεί. Έφυγε. Έφυγε. Τι είναι δουλειά. Πού πατάει πίσω αριστερή.